Θα προχωρήσουμε λοιπόν αμέσως στην επόμενη ανακοίνωση, που είναι αυτή του Σταύρου Καλεντερίδη. Ο κύριος Καλεντερίδης είναι διεθνοπολιτικός αναλυτής, γνωστός, διδάσκει στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και θα μας μιλήσει για το ρόλο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής κατά τη διπλή εισβολή. Αγαπητέ Σταύρο, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σας. Αναφέρθηκε ο ρόλος μάλλον η επέμβαση ή μάλλον οι ξένες επιρροές σε αυτήν την διπλή εισβολή από προφανώς τις αγγλικές και αμερικανικές κυβερνήσεις της εποχής. Εγώ θα σας μιλήσω σήμερα για το ρόλο των ΗΠΑ. Να έχω το νου μου και στην ώρα να μην ξεπεράσω το χρόνο. Θα σας μιλήσω για το ρόλο των ΗΠΑ μέσα από τα αρχεία των Αμερικανών. Πρόκειται για μια έρευνα που έγινε στα αρχεία των Αμερικανών, τα αποχαρακτηρισμένα. Οι Αμερικανοί αποχαρακτηρίζουν μετά από 30 χρόνια τα πλέον απόρριτα, αλλά όχι τα άκρως απόρριτα, και υπήρξε δυνατότητα με τα Wikileaks, δηλαδή τις άκρως απόρριτες πληροφορίες οι οποίες διέρευσαν, να δούμε πραγματικά και τις πληροφορίες αυτές. Τι δηλαδή συζητούσαν οι Αμερικανοί, έτσι ώστε να καταλάβουμε ποιος πραγματικά ο ρόλος τους κατά την διπλή εισβολή, που νομίζω ότι είναι πάρα πολύ διαφωτιστικός. Θα το δείτε κι εσείς στη συνέχεια, το τι ακριβώς κάνανε οι ΗΠΑ, οι οποίοι εκείνη το διάστημα, οι Αμερικανοί ήταν ακυβέρνητοι. Είχε προηγηθεί το σκάνδαλο Watergate του Νίξον. Ο Νίξον ήταν στο ελικόπτερο, είχε αναλάβει ο Τζέραλντ Φόρντ σαν αντιπρόεδρος του Ρεπουμπλικανού Προέδρου, ο οποίος ήταν αμύητος στα διεθνή ζητήματα, δεν είχε ιδέα και επομένως είχε δώσει λευκό χαρτί στο βαθύ κράτος, του οποίου κεντρική φιγούρα τότε ήταν ο Υπουργός Εξωτερικών, ο Χένρι Κίσινγκερ, ο οποίος ουσιαστικά αυτός κυβερνούσε, ας πούμε, την Αμερική στις διεθνείς της υποθέσεις. Θέλω, πριν δούμε λίγο την εισβολή, να πάμε λίγο στην ιστορία, διότι σκαλίζοντας τα αρχεία των Αμερικανών, βρήκα την δήλωση ενός Αμερικανού πρέσβη στην Αθήνα, ονόματι Ρόμπερτ Κίλι, διετέλεσε πρέσβης εδώ το 85 με 89, ο οποίος είπε και στο βιβλίο αλλά και σε συνεντεύξεις του Υπουργείου Εξωτερικών Εσωτερικής Χρήσης. Το Υπουργείο Εξωτερικών των ΗΠΑ εξετάζει ουσιαστικά με τη μορφή συνεντεύξεως απερχόμενους πρέσβεις για να καταλάβουν τι ακριβώς τα πραγματικά μαθήματα, το ζουμί της πορείας ενός πρέσβη στη χώρα στην οποία υπηρέτησε. Ο πρέσβης λοιπόν αυτός, ο κύριος Κίλι, μας λέει ότι ουσιαστικά όταν έφτασε στην Ελλάδα είδε ότι η επιρροή της CIA στη χώρα μας το 85-89 ήταν τόσο ισχυρή που ξεπερνούσε τη δική του αρμοδιότητα. Μπορούσε δηλαδή ο επικεφαλής της αποστολής της CIA στην Αθήνα να τον παρακάμψει, να τον αγνοήσει παντελώς, και μάλιστα ήταν τόσο στενές οι επαφές του επικεφαλής της CIA με την ελληνική κυβέρνηση, όπου μπορούσε να συνομιλεί απευθείας με τον πρόεδρο και τον πρωθυπουργό. Μάλιστα, είχαν διεισδύσει και Αμερικανοί αξιωματούχοι σε διάφορες κρατικές θέσεις της ελληνικής κυβέρνησης, εννοεί υποστηρικτικά σαν σύμβουλοι κτλ. Το 1985 αυτό, εξηγώντας ουσιαστικά εδώ η CIA είχε αυτή την επιρροή στη χώρα μας, διότι μεταπολεμικά η CIA είναι αυτή η οποία δημιούργησε τις υπηρεσίες πληροφοριών στην Ελλάδα, την αντίστοιχη δηλαδή την KIP, με σκοπό τις δεκαετίες του 40 και 50 να αντιμετωπιστεί η κομμουνιστική απειλή, για να μην δηλαδή επανέλθει ένα κομμουνιστικό πρόβλημα, μια κομμουνιστική Ελλάδα. Η CIA ουσιαστικά δημιούργησε το ισοδύναμό της, όπως το αποκαλούσαν, την KIP, η οποία ήταν μια στρατιωτική βέβαια οργάνωση, ενώ η CIA ήταν πολιτική, από τις τάξεις της οποίας, της KIP, η οποία προφανώς είχε σχέση με το στρατό, βρέθηκαν στην ηγεσία της χώρας μέσω του πραξικοπήματος και της Χούντας η Παπαδόπουλος, Μακαρέζος και λοιποί. Άρα ουσιαστικά η CIA ήταν αυτή που δημιούργησε την KIP,
από την οποία μεταξελίχθηκε η ΕΕΠ, που ήταν το ελληνικό ισοδύναμό της. Και συγκεκριμένα, όπως μας λένε εδώ οι αμερικανικές πηγές και ο Αμερικανός πρέσβης, ήταν ελληνοαμερικανοί άνθρωποι της CIA, αυτοί που χτίσανε το ελληνικό ισοδύναμο στην Ελλάδα και μέσω αυτού έφτασαν σε σημείο να συμπεριφέρονται, όπως αναφέρει ο ίδιος ο Αμερικανός πρέσβης, επικεφαλής της CIA, σαν αντιβασιλής στην Ελλάδα. Λοιπόν, τώρα αυτό ήταν έτσι λίγο το πλαίσιο για να καταλάβουμε πόσο πραγματικά είχαν όχι απλά διεισδύσει στο ομόλογο, στο αντίστοιχό της CIA στην Ελλάδα οι Αμερικανοί, αλλά βρίσκονταν και πολύ κοντά στην κυβέρνηση. Υπήρχαν και αναφορές πως η ίδια η ομάδα, η επικεφαλής της στρατοκρατικής χουντικής κυβέρνησης ήταν άμεσα συνδεδεμένη με την CIA. Λοιπόν, στη συνέχεια θα πάω στο 1964, πριν πάμε δηλαδή στη διπλή εισβολή, διότι εκεί μετά τα γεγονότα των ματωμένων Χριστουγέννων, όπως αποκαλούνται, που ουσιαστικά ήταν μια κατασκευασμένη, μια προβοκάτσια των Τούρκων, οι οποίοι αυτοί δώσαν και όπλα σε τουρκοκύπριους ουσιαστικά μαχητές, εμπόλεμους, τρομοκράτες, όπως θέλετε πείτε τους, για να δημιουργήσουν αυτές τις συνθήκες, οι οποίες συνθήκες μάλιστα παράλληλα με την Κυπριακή Δημοκρατία επιτέθηκαν οι Τούρκοι λόγω αυτής της κατάστασης και στην Κωνσταντινούπολη. Τότε ξεκίνησε ο Ισμέτιν Ονού της απελάσης των Ελλήνων της πόλης. Αυτά για να υπερθεματίσω σχετικά όχι απλά με την υποχρέωση της Ελλάδος προς την Κυπριακή Δημοκρατία, με τους δεσμούς, οι οποίοι δεν είναι απλά αδελφικοί, είναι δεσμοί ιστορικοί. Έχουμε την ίδια απειλή επειδή είμαστε ο ίδιος λαός. Την ίδια στιγμή λοιπόν που βαλόταν η Κυπριακή Δημοκρατία, την ίδια στιγμή, μάλλον τον Δεκέμβρη του 1963, τον Μάρτιο του 1964 ξεκίνησε ο Ισμέτιν Ονού, ο αρχιτέκτονας των απελάσεων των Ελλήνων της πόλης. Μέσα σε ένα χρόνο εξαφάνισε 60.000 Έλληνες της πόλης με αναγκαστικές απελάσεις που ουσιαστικά τους εθνοκαθάρισε. Παράλληλα λοιπόν υπήρχε η απειλή της εισβολής του 1964 με το διαβόητο τελεσίγραφο το οποίο έστειλε ο πρόεδρος των Αμερικανών, ο Λίντον Τζόνσον, στον πρόεδρο Ισμέτιν Ονού της Τουρκίας και του απαγόρευσε να εισβάλλει. Οι Τούρκοι ήταν έτοιμοι για αυτήν την επιχείρηση από τότε. Είχε ήδη ληφθεί η απόφαση δηλαδή το 1963 για να πάμε 11 χρόνια μετά στους δύο Αττήλες. Και το 1964 λοιπόν οι Αμερικανοί φάνηκε ότι δεν επιθυμούσαν αυτή την εξέλιξη και έτσι λοιπόν ο πρόεδρος των Αμερικανών, ο Λίντον Τζόνσον, του οποίου η επιστολή έχει εξαιρετικές αναφορές και έχει εξαιρετικά επιχειρήματα, τα οποία έτσι ακροθυγώς να τα αναφέρω, πώς ουσιαστικά απαγόρευσε ο Λίντον Τζόνσον το 1964 στον πρωθυπουργό Ινωνού να εισβάλλει. Του είπε προφανώς ότι αυτή η εισβολή που ετοιμάζεται το 1964 θα οδηγήσει σε διχοτόμηση, μια λύση, η διχοτόμηση, εισαγωγικά λύση, η οποία απαγορεύεται ρητά από τις θήκη εγγύησεων. Άρα ουσιαστικά αυτή η λύση, η οποία επιχειρήσαν τότε και προκάλεσαν το 1974, ήταν προφανώς κατάφορη παραβίαση της συνθήκης των εγγύησεων. Έχει διάφορα ενδιαφέροντα εδώ επιχειρήματα η επιστολή του Προέδρου Τζόνσον. Καταλήγει λέγοντας ότι ενδέχεται αυτή η εμπλοκή σας, που ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο αξίζει να το θυμόμαστε και για σήμερα, ότι πράγματι πολεμήσαμε τους Τούρκους. Ουσιαστικά η Τουρκία προκάλεσε έναν ενδονατοϊκό πολεμικό επεισόδιο. Αυτά για όσους νομίζουν ότι τέτοιου τύπου ενδονατοϊκά πολεμικά επεισόδια ή σειράξεις είναι από κύματα επιστημονικής φαντασίας. Να τα. Έλαβαν χώρα στην Κυπριακή Δημοκρατία το 1974. Και σε αυτή την περίπτωση, έλεγε ο Τζόνσον, εάν προκαλέσετε ένα ενδονατοϊκό πολεμικό επεισόδιο και υπάρξει εμπλοκή της Σοβιετικής Ένωσης, δεν θα σας συνδράμουμε. Επίσης, του υπενθύμισε ότι τα όπλα τα οποία σας έχουμε δώσει δεν μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε για λόγους εισβολής, παράνομης δραστηριότητας, διότι είναι αμερικανικά τα όπλα της Τουρκίας, δεν έχετε τέτοια άδεια από το Κογκρέσο, δεν μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Του το υπενθύμισε αυτό. Αυτά ήταν στις δεσμεύσεις της Τουρκίας ως αγοραστής των εν λόγω οπλικών συστημάτων και ουσιαστικά του είπε ότι εμέσως πλησαφώς και δεν θα σας βοηθήσουμε σε περίπτωση σοβιετικής απειλής, αλλά και δεν πρόκειται να δείτε ξανά όπλα από εμάς.
αυτόν τον τρόπο η απάντηση του Ινωνού ήταν ταπεινωτική, έσκυψε το κεφάλι κάτω, κατάλαβε πως δεν είχε έρθει ακόμα η ώρα, πως το βαθύ κράτος των ΗΠΑ δεν επιθυμούσε αυτή την εξέλιξη, αν και υπήρχαν δυνάμεις από τότε. Οι Τούρκοι δεν κινήθηκαν μόνοι τους, βέβαια υπάρχει και ο παράγοντας της Αγγλίας, ο οποίος είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο, αλλά προφανώς οι Τούρκοι δεν κινήθηκαν μόνοι τους. Υπήρχαν δυνάμεις στην αμερικανική κυβέρνηση που επιθυμούσαν αυτή την εξέλιξη, αλλά δεν ήταν ακόμα η ώρα της. Μετά, οι Αμερικανοί ουσιαστικά ήταν αυτοί οι οποίοι πίεσαν την κυβέρνηση της Χούντας στην Ελλάδα, η οποία ήταν διεθνώς απομονωμένη. Ήταν το μόνο δυτικό κράτος η Αμερική, η οποία συνδιαλεγόταν με την Χούντα. Μάλιστα, η χώρα μας είχε εκδιωχθεί κακήν κακώς από το Συμβούλιο της Ευρώπης. Το λέω γιατί είναι επίκαιρο, μιας και στηρίξαμε τις θέσεις του Κωσόβου αυτές τις μέρες, με ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Η χώρα μας είχε εκδιωχθεί από το Συμβούλιο Ασφαλείας, από τις σκανδιναβικές χώρες, λόγω ακριβώς του καθεστώτος το οποίο ήταν αυταρχικό. Διεθνώς απομονωμένη λοιπόν η Ελλάδα, καθώς διανύουμε την περίπτωση την Χούντα. Εδώ λοιπόν η Ελλάδα ξεκίνησε την ιδέα του προξικοπήματος του 1974 που θα οδηγούσε στη διπλή εισβολή. Ξεκινήσαμε λοιπόν από το 1970, δηλαδή επί δικτατορίας Παπαδόπουλου, πάλι όμως από τον δικτάτορα Ιωαννίδη. Αυτός είχε διαχειρώσει. Οι Ιωαννίδη είχαν ξεκινήσει σχεδιασμοί από το 1970 με πρωτοβουλίες λοιπόν της πρώτης Χούντας ξεκίνησε το σχέδιο αυτό. Ξαναλέω, ο δικτάτορας Παπαδόπουλος είχε βρεθεί απομονωμένος διεθνώς, ήταν σε πλήρη ανάγκη από την αμερικανική πολιτικο-οικονομική και στρατιωτική υποστήριξη. Μάλιστα τότε είχε αποδεχθεί και την ιδέα, την επαναφορά του σχέδιου Άτσεσον, το αμερικανικό σχέδιο Άτσεσον, σύμφωνα με το οποίο του 64, αν δεν απατώ, το σχέδιο Άτσεσον, αμερικανικής εμπνεύσεως, του Dean Άτσεσον, το οποίο έλεγε ότι η Ελλάδα θα ενσωματώσει την Κυπριακή Δημοκρατία, η Τουρκία θα αποκτήσει βάση στην Τουρκία και η Ελλάδα θα δώσει το Καστελόριζο στην Τουρκία σαν ανταπόδοση. Η ελληνική πλευρά δεν το δέχτηκε αυτό προφανώς, για ευνόητους λόγους, διότι καταρχάς η Τουρκία θα είχε καντονοποιηθεί η Κυπριακή Δημοκρατία και μέσω της βάσης που θα είχε η Τουρκία στρατιωτική στην Κύπρο θα μπορούσε πάλι να ασκεί επιρροή. Η Ελλάδα δεν το δέχτηκε αυτό επί Γεωργίου Παπανδρέου. Το επανέφερε λοιπόν αυτό ο Παπαδόπουλος, επανέφερε το θέμα του Άτσεσον, του σχεδίου αυτού, αλλά και σενάρια διχοτόμησης, ακριβώς επειδή αυτές ήταν οι πιέσεις από την αμερικανική πλευρά και ακριβώς επειδή ήταν, όπως σας είπα, απομονωμένος και χρειαζόταν τους Αμερικανούς. Ήτανε με ορό στο κρεβάτι η κυβέρνηση του Παπαδόπουλου και ο ορός και η νοσοκόμα ήταν η Ουάσιγκτον. Προφανώς εδώ το μεγάλο πρόβλημα των Αμερικανών ήταν η ουδέτερη στάση που επιχειρούσε να κρατήσει η Κυπριακή Δημοκρατία με τον πρόεδρο Μακάριο και μάλιστα φοβόντουσαν την ασταθή πολιτική του οι Αμερικανοί. Τον αποκαλούσαν ο Φιντέλ Κάστρο της Μεσογείου, διότι ήταν μια χώρα που είχε επαφές και με τους Σοβιετικούς. Εδώ λοιπόν οι Αμερικανοί θέλανε προφανώς να ελεγχθεί πλήρως το νησί και από την Ελλάδα και από την Κύπρο στο χειρότερο σενάριο της διχοτόμησης, διότι με αυτόν τον τρόπο το ασταθές αυτό καθεστώς τέλος πάντων στην Ανατολική Μεσόγειο θα μπορούσε να περάσει πλήρως υπό τον έλεγχο του ΝΑΤΟ, μιας και οι δύο χώρες, Ελλάδα και Τουρκία, βρίσκονταν στο ΝΑΤΟ. Άρα λοιπόν ήταν ξεκάθαρη η επιλογή και κοιτώντας λοιπόν τα αμερικανικά αρχεία, εδώ οι Αμερικανοί σε πρώτο επίπεδο, στο επίπεδο των δημοσίων και ενθαρρυντικών δηλώσεων προς την Άγκυρα στιγμές και μέρες πριν την εισβολή, ξεκάθαρα τάχθηκαν με αυτό το σενάριο, με το σενάριο δηλαδή της στρατιωτικής επέμβασης. Οι Τούρκοι είχαν επιδοθεί σε υποτιθέμενες προσπάθειες για να συνομιλήσουν με τις λοιπές συγκύτερες δυνάμεις, με την Ελλάδα και την Αγγλία. Προφανώς και δεν υπήρξε κάποια συμφωνία, ούτε οι Άγγλοι δημόσια συμφώνησαν για μια εισβολή. Οι Τούρκοι λοιπόν δήλωσαν ότι προσπαθήσαμε να έρθουμε σε επαφή με τους Έλληνες και με τους Άγγλους, δεν θέλουν να υπάρξει συμφωνία για το πώς πρέπει να επαναφέρουμε την τάξη μετά το πραξικόπημα της Χούντας στην Κυπριακή Δημοκρατία του 1974. Επομένως θα κινηθούμε μόνοι μας και εκεί αρχίζει να εμφανίζεται η δημόσια και ενθαρρυντική σε επίπεδο δηλώσεων
από την Αμερική, ενθαρρυντική προς την Τουρκία. Ανώτατοι μάλιστα αξιωματούχοι των ΗΠΑ, όπως για παράδειγμα ακόλουθοι των Αμερικανών και πρόξενοι στην Ελλάδα, επιρρύπτουν άμεσες ευθύνες για την τουρκική εισβολή στην Αμερικανική κυβέρνηση και δι στον επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας, τον κύριο Κίσινγκερ, ο οποίος όχι απλά δεν σταμάτησε, όπως δεν υπήρχε πρόεδρος, ο Φόρντ ήταν μια καρικατούρα. Όχι απλά δεν σταμάτησαν οι Αμερικανοί, όπως συνέβη, όπως αναφέρθη την περίπτωση του 1964 από τον Τζόνσον την εισβολή. Εδώ είδαμε δημόσια αλλά και παρασκηνιακά, όπως μας λένε τα αρχεία, την υποστήριξη από την αμερικανική πλευρά. Θα συνεχίσω, θα δώσω κάποια πιστήρια από τις πηγές αυτές καθεαυτές. Πριν πάω εκεί, να σας πω λίγο για τις ελληνικές θέσεις, καθώς η Ελλάδα συνομιλούσε με την Αμερική και η Αμερική προσπαθούσε να διαχειριστεί την ελληνική κυβέρνηση που ανέλαβε, εν πάση περιπτώσει, μετά τη δεύτερη εισβολή, την πολιτική κυβέρνηση, εθνική σωτηρίας θα την πούμε, Υπουργός Εξωτερικών ο κ. Μαύρος, Πρωθυπουργός ο κ. Καραμαλής. Οι Αμερικανοί λοιπόν προσπαθούσαν να πείσουν τους Έλληνες να δεχθούν την κατάσταση και προφανώς να μην αντιδράσουν με πόλεμο. Εδώ λοιπόν θα σας πω ότι η ελληνική πλευρά έφτασε να συμφωνεί με την, όχι απλά με την αμερικανική θέση, αλλά και με την τουρκική θέση. Συγκεκριμένα φτάσαμε στο σημείο, σύμφωνα με τα αρχεία εδώ, η ελληνική πλευρά να παραδέχεται ότι οι Τούρκοι έπρεξαν νομίμως ως εγκύτρια δύναμη τον Ιούλιο του 1974, ωστόσο δεν είχαν κανένα δικαίωμα για την δεύτερη εισβολή. Δηλαδή έφτασε η ελληνική κυβέρνηση να έχει επηρεαστεί σε τέτοιο βαθμό από την αμερικανική ηγεσία, όπου ταυτίστηκε η ελληνική θέση με την αμερικανική, ότι δηλαδή ναι μεν η Τουρκία είχε δικαίωμα στην πρώτη εισβολή, αλλά δεν θα έπρεπε να φτάσει στο σημείο να καταλάβει το 40% με τη δεύτερη. Δηλαδή υπήρξε μια τεράστια διπλωματική κινητικότητα, ιδίως από τον Χένρι Κίσινγκερ, ο οποίος μάλιστα ένα χρόνο αργότερα, στις 10 Μαρτίου του 1975, βλέπουμε στα αρχεία να συνομιλεί με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών Εσενμπέλ και εκεί ο Αμερικανός Υπουργός έλεγε πως μέχρι τότε η θέση της Ελλάδος ήταν πως δεχόμαστε μόνο το ενιαίο κράτος Κυπριακής Δημοκρατίας, δηλαδή να φύγουν τα κατοχικά στρατεύματα, το οποίο είναι και η εθνική θέση, ασχέτως τι ακούμε στα κοινοβούλια Αθήνας-Λευκωσίας. Τότε λοιπόν, το 1975, προέβλεψε ο Κίσινγκερ ότι η Ελλάδα είναι σχεδόν έτοιμη η ελληνική κυβέρνηση να υιοθετήσει μια διζωνική λύση στο Κυπριακό, παρόλο που φαίνεται δημόσια να λένε οι Έλληνες αξιωματούχοι ότι θέλουν ενιαία Κύπρο. Προφανώς τότε η εκπεφρασμένη θέση της Τουρκίας για το Κυπριακό ήταν η διζωνική λύση. Κάτι που σήμερα τους το δίνουμε πλουσιοπάροχο και οι Τούρκοι το αρνούνται. Λίγους μήνες αργότερα, μετά τον Μάρτιο του 1975 δηλαδή, ο Κίσινγκερ επανέλαβε το ίδιο και σε μέλη του Κογκρέσου, παρουσία του Προέδρου Φόρντ, και μάλιστα είπε ότι η ελληνική κυβέρνηση είναι ιδιαίτερα συμβιβαστική, δεν θα μπορούσαμε να ζητήσουμε να έχουν καλύτερη θέση από αυτήν που έχουν τώρα. Και τελικά πράγματι 2 χρόνια αργότερα, το 1977, οι Έλληνες, η ελληνική κυβέρνηση αποδέχεται τη διζωνική λύση και μάλιστα σύμφωνα πάλι με αμερικανικές πηγές οι Έλληνες είναι διατεθειμένοι να φτάσουν μέχρι και στην Ομοσπονδία. Δηλαδή να δημιουργηθεί ένα ομόσπονδο κράτος και όχι ένα υβριδιακό ομοσπονδιακό συνομοσπονδιακό, ένα πλήρες ομόσπονδο κράτος στο οποίο η Τουρκία θα είναι αρμοστής σε μεγάλο βαθμό. Μάλιστα το 1978, στις διμερείς επαφές τους με τους Αμερικανούς, οι Έλληνες αξιωματούχοι υπονοούσαν πως το Κυπριακό θα μπορούσε να αφαιρεθεί από τα διμερεί προβλήματα Ελλάδας-Τουρκίας. Προφανώς αυτό ενοχλούσε και θα έλεγε κανείς ότι ενοχλεί ακόμα. Θέλω, πριν καταλήξω, έχω λίγο χρόνο, θέλω να σας πω κάποια πράγματα από τα αρχεία, τα οποία τα έχω και σε φωτοαντίγραφο, τα αμερικανικά. Αρχικά βρέθηκε ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον απόρριτο ενημερωτικό για τον ελληνικό στρατό, μια κατασκευασμένη στρατιωτική πληροφορία από τη ΣΥΠΑ, σύμφωνα με την οποία επίκειτο σοβιετική εισβολή τον Ιούλιο του 1974 και βλέπω εδώ στο έγγραφο ότι υπάρχει κινητικότητα συγκεκριμένα με υπερπτήσεις ρωσικών αεροσκαφών προς Ουγγαρία στην περιοχή της Βουδαπέστης, έτσι ώστε να υπάρξει μια παραπληροφόρηση στα εσωτερικά, μια κατασκευασμένη πληροφορία ότι οι Σοβιετικοί είναι έτοιμοι να χτυπήσουν για να γυρίσει ο ελληνικός στρατός, όσοι δεν ήταν εν πάση περιπτώσει συντεταγμένοι με το πραξικόπημα, να έχει
την προσοχή του στο βορρά και όχι στο νότο. Αμερικανική κατασκευασμένη πληροφορία. Επίσης, βρήκα μια ξεκάθαρη απειλή της αμερικανικής κυβέρνησης τον 20 Ιουλίου του 1974, την οποία ένα τελεσίγραφο το οποίο το απέστειλαν στον Υπουργό Εξωτερικών της χώρας επικούντας, ήταν υπηρεσιακός, ο Κωνσταντίνος Κυπραίος, στον οποίο τον απειλούν οι Αμερικανοί και του λένε 20 Ιουλίου του 1974 ότι θα διακοπεί η στρατιωτική βοήθεια που παρέχει η Αμερική στην Ελλάδα αν η Αθήνα αποφασίσει να επέμβει στην ενεξελίξη εισβολή της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ομή απειλή στην στην Ελλάδα, επίσης, κατά την... Εδώ η ημερομηνία είναι πάλι 27, κατά τη διάρκεια της τουρκικής εισβολής, ο Αμερικανός πρέσβης στην Αθήνα συνομιλεί με τον πρόεδρο Γκυζίκη, επικούντας, και το πόρισμα είναι, έτσι όπως ενημερώνει το αμερικανικό ΙΠΕΞ, ότι οι Έλληνες έχουν εγκαταλείψει πλήρως την Κυπριακή Δημοκρατία, δεν θέλουν να επέμβουν, δεν θέλουν να ασχοληθούν με το θέμα. Αυτή είναι η αμερικανική ενημέρωση από τον πρέσβη εδώ στο State Department. Έπειτα και εδώ φαίνεται ακόμα πιο ομά ο ρόλος των Αμερικανών, το εσωτερικό ενημερωτικό, τα λεγόμενα μέμο των Αμερικανών προς την κυβέρνηση των ΗΠΑ, όπου το State Department κάνει μια ανάλυση ουσιαστικά της διαμάχης και καταλήγει σε μια πρόταση λέγοντας πως η κυβέρνηση των ΗΠΑ πρέπει να ζητήσει ακεχηρία, καθώς τώρα διεξάγεται η πρώτη εισβολή, ακόμα και αν δεν επιθυμεί ο Λευκός Οίκος, ακόμα και αν ο Λευκός Οίκος επιθυμεί να προχωρήσουν περαιτέρω οι Τούρκοι στο νησί, να προωθηθούν με την εισβολή, στηρίζουμε ακόμα και τώρα, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση δηλαδή, να καλέσουμε για ακεχηρία, πολύ απλά διότι με αυτόν τον τρόπο η εκεχηρία δεν θα έρθει μέχρι να τελειώσουν οι τουρκικές επιχειρήσεις. Δηλαδή πρώτα θα τελειώσουν οι επιχειρήσεις και μετά θα μπορέσουμε να επιβάλλουμε την εκεχηρία. Άρα μπορούμε να καλέσουμε για εκεχηρία, παρόλο που μέλημα της κυβέρνησης ενδεχομένως να είναι, μας λέει εδώ το State Department, η προώθηση των Τούρκων περαιτέρω κατά τη δεύτερη εισβολή. Επίσης, σύμφωνα με τα αμερικανικά κρατικά έγγραφα, η ελληνική πλευρά γνώριζε πλήρως το ότι επίκειτο δεύτερη εισβολή. Από τις 25 Ιουλίου εδώ έχουν την ανάλυση και τις δηλώσεις του Γλάφκου Κληρίδη, ο οποίος έλεγε στους Αμερικανούς πως βλέπουμε τους Τούρκους να ετοιμάζονται και οι Αμερικανοί ουσιαστικά καταλαβαίνουν ότι οι Έλληνες γνωρίζουν ότι επίκειται δεύτερη εισβολή. Προφανώς και η ελληνική πλευρά συνέχισε, παρόλο που γνωρίζαμε την δεύτερη επικείμενη εισβολή, συνέχισε να διαπραγματεύεται και αυτό οδήγησε στην απώλεια σχεδόν του ελέγχου του μισού νησιού. Τελειώνω. Επίσης, η αμερικανική πλευρά μας λέει ότι οι Τούρκοι σταματούν, ότι θα μπορούσαν να καταλάβουν ουσιαστικά όλο το νησί, και εδώ αφήνεται να νοηθεί ότι υπήρξε παρέμβαση αμερικανική για το τέλος των τουρκικών επιχειρήσεων. Όπως εξηγεί εδώ η ανάλυση, δεν υπάρχει τρόπος να σταματήσει η ελληνοκυπριακή πλευρά την προέλαση της Τουρκίας, και ουσιαστικά με σαφή τρόπο εδώ οι Αμερικανοί υπονοούν ότι το σταματήσαμε. Έτσι δεν κατέληξε το νησί όλο να είναι ελεγχόμενο από την Τουρκία. Επίσης, βλέποντας μετά, εξετάζοντας την όλη επιχείρηση, εκφράζεται στις αμερικανικές πάλι-πηγές η απόλυτη ευχαρίστηση του πρωθυπουργού Μπουλέντε Τζεβίτ, του Ατίλα δηλαδή, του Τούρκου πρωθυπουργού που πραγματοποίησε την εισβολή. Όπως λέει εδώ το κείμενο, είναι ιδιαίτερα ευχαριστημένο, ικανοποιημένος με το ρόλο των Αμερικανών σε αυτή τη φάση της εισβολής. Παράλληλα, από την απέναντι πλευρά, οι Έλληνες επιτελείς παραμένουν μουγγοί, όπως μας λέει εδώ η ανάλυση, και μάλιστα αυτό που τους νοιάζει, συγκεκριμένα ο Υπουργός Άμυνας, ο κ. Αβέροφ, τον ενδιαφέρει, ζήτησε μάλλον να επιταχυνθεί η πώληση των F4 μαχητικών αεροσκαφών από την Αμερική στην Ελλάδα. Αυτό ήταν το ζήτημα μετά την εισβολή από την Ελλάδα προς την Αμερική. Κλείνοντας, θα σας πω το εξής, καθώς είδα το μεγαλύτερο
την αχίλιο πτέρνα, αν θέλετε, του ελληνισμού καθ' όλη αυτή την κρίση και για ποιο λόγο οι Αμερικανοί όχι απλά στήριξαν αυτή την εισβολή, αλλά από ό,τι φαίνεται την υποδάβλησαν, μάλλον την υποκίνησαν. Φαίνεται λοιπόν ότι η αχίλιος πτέρνα ήταν προφανώς το πολιτικό σύστημα το οποίο ήταν δημιουργημένο, κατασκευασμένο από την Αμερική. Μάλιστα, αν πάμε και λίγο πιο πίσω, πριν το πραξικόπημα των συνταγματαρχών, υπάρχει αναφορά στις πηγές μέχρι και για συμμετοχή των Αμερικανών στο κίνημα Ασπίδα στο στράτευμα, το οποίο κίνημα Ασπίδα έφερε, αν θέλετε, την κυβερνησία στη χώρα, το οποίο οδήγησε βέβαια στην κατάληψη εξουσίας από τους συνταγματάρχες. Άρα βλέπουμε πώς δημιουργήθηκε ουσιαστικά στην Ελλάδα αυτή η ανοχή και οι κινήσεις, η εξέλιξη για να πάμε στο πραξικόπημα και πώς ενθαρρύνθηκε η Τουρκία παράλληλα. Το μεγάλο πρόβλημα της Ελλάδος είναι προφανώς ότι η Ελλάδα όπως βλέπετε δεν ήταν ανεξάρτητη και το ομολογούν αυτό οι Αμερικανοί μόνοι τους. Το πολιτικό σύστημα προφανώς μαστίζεται από διαφθορά και αναξιοκρατία. Είναι ένα πολιτικό σύστημα το οποίο δημιουργήθηκε, αν θέλετε, ιδίως και μετά την εισβολή, αυτό της μεταπολίτευσης, δημιουργήθηκε με έναν τρόπο ώστε να είναι συνεχόμενα ελεγχόμενο ή, αν θέλετε, να έχει τις αγκυλώσεις και να δέχεται τις επιρροές από τα ίδια κέντρα. Για του λόγου του αληθές, και θα κλείσω με αυτό, κράτησα έναν διάλογο, να σας τον διαβάσω, μεταξύ του Κίσιγκερ και του Αμερικανού πρέσβη στην Αθήνα του 1974, Χένρι Τάσκα, κατά τη στιγμή της εισβολής, που ουσιαστικά ο Κίσιγκερ του λέει, μάλλον εξήγησε μας λίγο για την Ελλάδα και τη θέση μας εκεί για να καταλάβει και ο πρόεδρος Φόρντ, ο οποίος ήταν παρόν, και εξηγεί ο Τάσκα ότι η Ελλάδα διαθέτει ξένο παράγοντα από το 1821 και από την περίοδο της Επανάστασης. Βρισκόμαστε στην καρδιά των εσωτερικών θεσμών και οργάνων της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, είτε σας αρέσει είτε όχι. Είμαστε μέρος του αξιακού του συστήματος, μέρος της πολιτικής του διαδικασίας. Και πρέπει να ξεφύγουμε από αυτό πράγματι. Αλλά θα χρειαστεί χρόνος για να ξεφύγουμε. Μέχρι τότε θα είμαστε υπεύθυνοι. Αυτή δυστυχώς είναι η κατάσταση. Σας ευχαριστώ.